σας. Είμαι ο Γιάννης Βαρουφάκης από το Μέρα 25 με ένα ερώτημα το οποίο νομίζω βρίσκεται στο νου όλων, όχι μόνο Ελλήνων, αλλά και Ευρωπαίων πολιτών. Γιατί τέτοια μανιώδης άρνηση της κυβέρνησης της Γερμανίας, της Αυστρίας και βεβαίως της Ολλανδίας απέναντι στο λεγόμενο ευρωομόλογο? Καταρχάς, τι είναι το ευρωομόλογο και γιατί είναι απαραίτητο για την Ευρωπαϊκή Ένωση? Δεν είναι τίποτα παραπάνω από ένα χρηματοοικονομικό εργαλείο που επιμερίζει τα χρέη από τα κράτη, ιδίως τα κράτη τα οποία δεν μπορούν να σηκώσουν και άλλο χρέος μετά από 10 χρόνια μνημονίων, 10 χρόνια κρίσης του ευρώ, 10 χρόνια ύφεσης. Έρχεται και το οστικό κύμα της ύφεσης λόγω κορονοϊού. Κάποια κράτη, Ιταλία παράδειγμα, Ελλάδα, είναι αδύνατον να σηκώσουν το μεγάλο αυτό νέο χρέος. Αν αυτό δεν επιμεριστεί σε πανευρωπαϊκό επίπεδο, απλά θα σπάσουν οι αδύναμοι κρίκοι της Ευρωζώνης και τελικά δεν θα υπάρχει Ευρωπαϊκή Ένωση. Αυτό είναι το ευρωομόλογο. Μια μορφή αναδιάρθρωσης χρέους, έτσι ώστε μέσω από την αναδιανομή του σε όλη την Ευρωζώνη να μπορέσουν να το σηκώσουν οι λαοί της Ευρώπης, να μπορέσει η Ευρωπαϊκή Ένωση να βγει ενωμένη και όχι κατακαιρματισμένη, διαιρεμένη και σε κατάσταση διάλυσης. Αν όντως έτσι είναι, τότε κανονικά δεν θα έπρεπε και η κυβέρνηση της Γερμανίας, η κυβέρνηση της Ολλανδίας να θέλουν το ευρωομόλογο, δεδομένου ότι οι κυβερνήσεις των πλεονασματικών χωρών είναι εκείνες οι οποίες είναι πιο επωφελημένοι από την Ευρωπαϊκή Ένωση, από την Ευρωζώνη. Μεγαλύτερη ωφελημένη από τη γερμανική βιομηχανία δεν υπάρχει λόγω Ευρωζώνης. Δεν θα έπρεπε λοιπόν η κυρία Μέρκελ να αγκαλιάσει το ευρωομόλογο? Πρόκειται περί μανιώδους άρνησης, ανοησίας, τίποτα από όλα αυτά. Για να κατανοήσουμε τους λόγους για τους οποίους το Βερολίνο, η Χάγη, η Βιέννη λένε επισηματικά 999 στο ευρωομόλογο, πρέπει να κατανοήσουμε έναν από τους βασικούς λόγους που ιδρύθηκε το ευρώ. Ένας κύριος λόγος για τη δημιουργία του ευρώ. Ήταν έτσι ώστε κανένας εκλεγμένος, δημοκρατικά εκλεγμένος πολιτικός, δεν έχει σημασία αν ήταν δεξιός, συντηρητικός, αριστερός, σοσιαλιστής, σοσιαλδημοκράτης, κανένας δημοκρατικός πολιτικός στην Ευρώπη, στην Ευρωζώνη τουλάχιστον, να μην μπορεί να χρησιμοποιήσει είτε στους καλούς καιρούς, είτε σε μια δύσκολη στιγμή σαν τη σημερινή. Κανείς δημοκρατικά εκλεγμένος πολιτικός να μην μπορεί να χρησιμοποιήσει τους θεσμούς και τα εργαλεία της Ευρωζώνης ή και του ίδιου του κράτους του για να μεταβιβάσει σημαντικό πλούτο από τους λίγους στους πολλούς. Αυτός ήταν ένας βασικός λόγος δημιουργίας του ευρώ. Με άλλα λόγια, η νομισματική ένωση δημιουργήθηκε έτσι ώστε να τερματιστεί η δυνατότητα που κάποτε είχαν τα κράτη-μέλη να αναδιανέμουν εισοδήματα και πλούτο από τους κατέχοντες στους μη έχοντες, τόσο μεταξύ κρατών όσο και εντός των κρατών της Ευρωζώνης. Ήταν μια τεράστια νίκη για την ολιγαρχία. Απ' τη μία δημιούργησαν θεσμούς όπως η Κομισιόν, η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα, αργότερα ο Ευρωπαϊκός Μηχανισμός Σταθερότητας, που βοηθούν χωρίς συνδυασμό την ολιγαρχία όταν η ολιγαρχία έχει πρόβλημα. Για παράδειγμα, η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα δεν έχει κανένα πρόβλημα να δίνει ποταμούς χρήματος στις τράπεζες. Ο Ευρωπαϊκός Μηχανισμός Σταθερότητας να δίνει μνημονιακά δάνεια στα κράτη, το ελληνικό, το ιρλανδικό, το πορτογαλικό, εφόσον βέβαια αυτά μεταφέρονται στην Deutsche Bank, στη Societe Generale. Και από την άλλη έχουν ακυρώσει την όποια δυνατότητα υπήρξε ποτέ δημοκρατικά εκλεγμένος πολιτικός, δεξιός, κεντρός ή αριστερός, το τονίζω πάλι, να μπορεί έστω και δυνητικά να μεταφέρει σοβαρή ποσότητα πλούτου ή εισοδήματος στους μη προνομιούχους. Φίλες και φίλοι, πήρε 40 χρόνια στους πολιτικούς εντεταλμένους της ολιγαρχίας να πετύχουν αυτόν τον τεράστιο θρίαμβο. Αυτό το θρίαμβο της ολιγαρχίας απέναντι στην πιθανότητα οικονομικής δημοκρατίας. 40 χρόνια ολόκληρα δούλευαν ώστε οι δήμοι της Ευρώπης, δήμοι με κεφαλαίο Δέλτα, οι λαοί της Ευρώπης, να μην έχουν τη δυνατότητα μέσα από τους εκλεγμένους δημοκρατικά αντιπροσώπους τους να μεταφέρουν πλούτο είτε στους πιο φτωχούς είτε από το ένα κράτος στο άλλο. Τι νομίζουμε? Έτσι εύκολα θα αφήσουν αυτό το θρίαμβο να πάει χαμένο, να καταργηθεί? Έτσι εύκολα θα πούν ναι στο ευρωομόλογο, το οποίο είναι ένα εργαλείο, ο ρόλος του οποίου ποιος είναι? Όπως είπαμε πριν, να επιμερίζει εθνικά χρέη μεταξύ όλων των Ευρωπαίων. Όχι βέβαια, θα κάνουν και κάνουν το παν για να μην το επιτρέψουν. Ακόμα
και αν αυτό θέτει σε κίνδυνο την ίδια την Ευρωπαϊκή Ένωση. Το μήνυμά μας λοιπόν προς τον πρόεδρο Μακρόν, τον πρωθυπουργό Κόντε της Ιταλίας, Σάντσες της Ισπανίας, Μητσοτάκη της Ελλάδας και των υπόλοιπων, όσων δηλαδή προωθούν το ευρωομόλογο και καλά κάνουν, το μήνυμά μας λοιπόν είναι απλό. Τα ωραία λόγια τα μεγάλα, υπέρ της ευρωπαϊκής αλληλεγγύης, υπέρ του ευρωπαϊκού ορθολογισμού, κύριοι, δεν θα πετύχουν τίποτα. Τίποτα πέρα κάποιων άλλων δανείων από τον ESM, που είναι ακριβώς το αντίθετο του ευρωομόλογου. Άλλο αναδιάρθρωση χρέους μέσα από ευρωομόλογο, άλλο νέος δανεισμός μνημονιακού τύπου μέσα από τον ESM. Οι κύριοι Μακρόν, Κόντε, Σάντσες, Μητσοτάκης, πρέπει να καταλάβω το εξής απλό. Είμαστε πάλι σε ένα 2015. Μόνο που αυτό είναι ένα 2015 για όλους. Ένα 2015 όπου όλοι οι λαοί της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ακόμα και η πλειοψηφία των Γερμανών και των Ολλανδών, βρίσκονται απέναντι στην αναλγησία που τότε, το πρώτο εξάμηνο του 2015, αντιμετωπίζαμε μόνοι μας. Το μόνο που θα κάνει τη διαφορά. Το μόνο, κύριε Μητσοτάκη, κύριε Σάντσες, κύριε Κόντε, κύριε Μακρόν, που θα σας βοηθήσει να πετύχετε το ευρωομόλογο χωρίς το οποίο οι κυβερνήσεις σας θα καταρρεύσουν, είναι η κοινή ανυπακοή. Ένα βροντερό όχι όλων σας. Να πείτε στην κυρία Μέρκελ, στον κύριο Ρούτε, κάτι πάρα πολύ απλό, φιλικό, συντροφικό. Αν δεν συνενέσετε, κυρία Μέρκελ, κύριε Ρούτε, στην έκδοση ευρωομόλογου από την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα, όπως εμείς προτείνουμε στο ΜΕΝΑ25, γιατί η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα, κακά τα ψέματα, είναι ο μόνος στιβαρός θεσμός που υπάρχει για να μπορέσει να εκδώσει και να εγγυηθεί ένα πραγματικό θεραπευτικό ευρωομόλογο. Εάν δεν συνενέσετε σε αυτό, εμείς θα ακολουθήσουμε όλοι μαζί την τακτική της κενής καρέκλας του Ντεγκόλ. Δεν θα ξανάρθουμε ούτε με τηλεδιάσκεψη σε κανένα συμβούλιο κορυφής, σε κανένα Eurogroup. Αν πρόεδρε Μακρόν, κύριοι πρωθυπουργοί Κόντε, Σάντσες, Μητσοτάκη, δεν είστε διατεθειμένοι να απόσχετε από κάθε σύνοδο κορυφής, από κάθε Eurogroup, το Βερολίνο, η Χάγη και η Βιέννη, θα καταδικάσουν την Ευρωπαϊκή Ένωση σε έναν αργό βασανιστικό θάνατο. Το ίδιο και τους λαούς μας. Αν θέλετε λοιπόν να σώσετε την Ευρωπαϊκή Ένωση, ανακουφίζοντας τους λαούς μας, πρέπει να είστε έτοιμοι να είστε ανυπάκουοι μέχρι το τέλος. Και αν αντί να σκέφτεστε το ηρωικό όχι του ελληνικού λαού τον Ιούλιο του 2015, σας βοηθάει ιδεολογικά και ιστορικά, συναισθηματικά, από τη δική σας πολιτική σκοπιά, να παρομοιάζετε τον εαυτό σας με έναν στρατηγό Ντεγκόλ, ο οποίος ακολουθεί την πολιτική της κενής καρέκλας, εμάς δεν μας πειράζει καθόλου, θα σας στηρίξουμε. Προχωράμε.